Μα ρίξεις Arkstar, το Arkstar πάει στη μέση. Οπότε είναι όλα εκεί στη μέση. Κατάλαβες. Επίσης σε βλέπει αν είσαι μέσα στη μαλακία. Oh shit. Άμα πάνω τι κάνουμε. Πού είσαι Μίλιο? Κάτω είναι, κάτω, παίρνω κάτω. Διέλυσε κουτάνε. Διέλυσε την. Είναι low αυτή. Η Wraith είναι low. Η Wraith έφυγε. Ήρθε. Τέλειωσαν όλοι. Να κάτι. Καημένοι άνθρωποι έδωσε. Δείχνω. Παιδιά είναι low. Είναι τέτοιο, όπως λέγεται. Είναι flash. Έριξα έναν. Γιατί είναι πεσμένος αυτός. Ένας είναι απέναντι. Για είναι πολύ εύκολη. Κι άλλος. Έλα εδώ Γιάννη, Γιώργο. Έλα εδώ. Πού θα φέρε, νεκρός είμαι. Δεν τελείωσε. Μια ζωή το ίδιο πράγμα. Νομίζω και πίσω άκουσα κόσμο. Ω, τον Γκέο το βούστη! Ρίξτε τίποτα, ρίξτε. Ήρθε. Σκότωσα κάποιον. Αυτό είναι. Πήρα assist. Πάμε. Στο κτίριο μέσα είναι Μένιο. Ναι. Πίσω σου. Ξέρω. Ω, πίσω. Κάτω. Βάλτε μαλακία, Γιάννη, βάλτε μαλακία. Πού είναι ρε μαλακά? Γιάννη, βάλτε αυτό! Δεν ξέρω από πίσω μου είσαι, προστατεύομαι. Σηκώνω Γιάννη. Fuck. Νομίζω είναι δύο σκουάτ ρε μαλακά. Σηκώνω τώρα το κάτω. Ένα σκουάτι. Κάντε ησυχία. Τέλος. Κι άλλος κάτι είναι Μένιο. Ξέρω. Μην μείνουμε εδώ. Θέλουμε να φύγουμε από εδώ κάποια στιγμή. Αυτή είναι. Νάτι. Πού είναι? Δείξε να πήγαινε μαλακά. Πού είναι? Εδώ. Πάμε ζώνη γιατί πρέπει να έρθουν αυτοί. Πάμε ζώνη από τώρα. Πάμε. Να το πεις και πρέπει να γίνει. Απλά εδώ πρέπει να τρέχετε. Κάπου με έριξε, με κρέιβ νομίζω με έριξε. Να το πεις keepers. Αλλά έχω το ζημιό το απ' έξω. Πάνω στη μαλακία είναι. Τέλος το βρήκε ρε το βρίσκεται. Πάνε δεξιά στη... Ξέρετε τι κάνουν αυτοί, Πάνε εκεί πάνω. Πάνω λες να βγαίνουν. Μας δείχνουν από κάπου ρε. Πώς θα το παίξουμε τώρα? Αυτό τώρα είναι high ground. Ναι, αλλά παίζει να είμαστε κομπλέ εμείς. Άμα έρθουμε εδώ... άμα πέσει ο κύκλος πάνω τους, εντάξει, κολόχωρη.
Ρίξτε τέτοια παντού, Γιώργο, ρίξτε παντού. We are inside the next ring. A net positive. Another variable for the lab rats. Και να κάθεσαι κοντά σε αυτά για να άμα πέσουν δίπλα να τους φύγει. Έχω, θέλω heavy, έχεις heavy. Δεν έχω. Δεν πειράζει, αρκετές. Έχω και peacekeeper. Ωραία. Υπάρχει μήπως θα μας έρθουν από πίσω. Μπα. Ναι, υπάρχει περίπτωση, όντως. Research in this area. Αυτή είναι μέσα, μπορεί να έρθει από την πόρτα εδώ. Is over here. We're not all in the ring. Το Check πιο our απλό, στην πιο απλή version. Έχουνε Pathfinder. Δηλαδή, πέσε κάτω, πέσε κάτω, πέσε κάτω. Πάμε, πάμε, Γιώργο. Πάμε μαζί. Πού τους είδες ρε πέσαν κάτω. Taking fire. Deploying health drone. Μείνετε. Μαγάρια από αριστερά. Shot at. Getting shot at. Μιλάρω. Just giving my shields a recharge. Recharging shields. Θέλει βοήθεια. Έλα σε εμάς, μένει. Just a sec. One Ω, πνάτος. Ελάτε σε μένα, μπορείτε. Ελάτε κοντά, ελάτε κοντά. Έλα. Πώς ανέβηκες εκεί ρε. Από εδώ. taking fire. Just giving my shields a recharge. Προσέχετε, ποιος έχει το τέτοιο. Εγώ είμαι. Είτε. Είναι λόφτη. Down, down, έπεσε. Πάνω, πάνω. Very good. Recharge. Μέρισε που ήταν. Πάτα με Γέρι, πάτα με. Πάτα με μία. Πάτα με. Καλύψτε. Enemy taken out. Την έχω εγώ, θέλω να τη σκοτώσω εγώ. Από πάνω, είναι από πάνω. Από πάνω. Gas trap deployed. Θα τη ρίξω εγώ. Θέλει με το μάτι. Μπάκαλο είναι. Δεν τη ρίχνω. Θα πεθάνω. Αλλά έχω γίνει άσχετος. Όχι εγώ. Τι είσαι, καθαρές, μέχρι να ανέβω τελείως και το θέαμα ρε μαλακές. Αυτό δεν πυροβολούσα ρε. Σπίτι δεν. Φίλε, δεν μπορούσα με τίποτα. Αργούσα πάρα πολύ. You are the Apex champions. Εσύ, αυτή ξέρεις πως την πάτησα τώρα. Όπου Γιάννη δεν έγραφα, δεν το έγραφες. Για να δω.